Motherboard format. Με νητρομεθάνιο 16%. Μαλακία παίχτηκε. Όχι, όχι. Όχι, όχι αυτό. Format. Κανόνες οι πυγνωτές θα σκάσουν, Ξέρω. Σοβαρά. Ναι. Όχι, όχι, όχι. Πώς? Αυτό μπορεί να αρπάξει και να πάει μέχρι απάνω. Αυτό. Η μητρική καίγεται. Μαν πάει η μητρική. Κάνε άκρη για τους πυγνωτές, κάνε άκρη. Αλλά κατά πάσα πιθανότητα πρέπει να είναι άδειοι οι πυγνωτές. Ο μαλάκα βρέζει. Πάρ' τον νητρομεθάνιο από εκεί. Ουχ, ναι. Το υπόλοιπο γιατί το άκουσες παραπάνω. Πέτα πάνω με το μηχάνημα. Σβήνει γρήγορα. Μαλάκα. Πώς να υπάρχει φλόγα εκεί που το έριξα. Και στα NGP, πάρε με και εμένα να είμαι μέσα στο βίντεο. Γεια σας. Εδώ. Και στα NGP, ρε. Όχι από εκεί, την άλλη. Δεν είναι GBA, θα PCI. Εκεί πέρα, πάρε πριν. Δεν πήρε, ρε. Κανείς να πάρετε το πιο βλάκι. Πάει το παπούτσι σου, βλάκι. Άσε και λίγο να έχουμε, μαλάκα. Πώς τη βλέπεις να? Μια χαρά. Τη φορμάραμε. Πρέπει, στο 95% είναι. Στο 95% Κοίτα και εδώ. Δεν φαίνεσαι. Όχι τσιγάρο, μωρέ, μα. Τσιγάρο. Ρίχνει το. Βγάζω από κάτω πλογίδια.